Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα, παρέα με το Scrooge, πάμε να φτιάξουμε την αγαπημένη μου γαλατόπιτα χωρίς φύλλο, εύκολα και γρήγορα. Και για να σας κάνω την καθημερινότητά σας ακόμα πιο εύκολη, μέσα από την εφαρμογή του Scrooge μπορείτε να κάνετε τα ψώνια σας από το My Market εύκολα και γρήγορα, όπως επίσης να βρείτε και όλα τα εργαλεία και τα σκεύη που χρησιμοποιώ. Κατσαρόλα πάνω στην εστία. Θα ρίξω 1 λίτρο γάλα πλήρες ή 4 κούπες. Η κούπα μου είναι το 250 ml. 200 γραμμάρια ζάχαρη ή 11 κουταλιές σούπας. 60 γραμμάρια ψηλό μυγδάλι ή 3,5 κουταλιές σούπας. 60 γραμμάρια corn flour ή 4 κουταλιές σούπας. Μισό κουταλάκι του γλυκού υγρή βανίλια ή 2 βανιλίνες. Θα σπάσω 3 μέτρια αυγά, ανοίγω τη φωτιά και με ένα σύρμα θα ανακατέψω πάνω στη φωτιά μέχρι που να μας πήξει κρέμα. Σε αυτό το σημείο θέλω να δώσετε προσοχή, θέλω να είστε πάνω από την κατσαρόλα και να ανακατεύετε συνεχώς, έτσι. Δεν θέλω να φύγετε καθόλου από την κατσαρόλα. Θέλω να μου πείτε κάτω στα σχόλια, εσείς κάνετε γαλατόπιτα με φύλλο ή χωρίς φύλλο. Φτάνουμε στο επιθυμητό σημείο, σε λίγο θα μας πήξει κρέμα. Οπότε τώρα είμαστε πάνω από την κατσαρόλα και ανακατεύουμε συνεχώς. Και σε αυτό το σημείο κλείνω τη φωτιά και αποσύρω. Και όπως είναι ζεστό το μείγμα, θα ρίξω 50 γραμμάρια βούτυρο αγγελαδινό ή 2 κουταλιές σούπας. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πώς μυρίζει η κρέμα, έχει απίστευτη μυρωδιά. Αυτό θα πάει στα άπλυτα. Και τώρα απευθείας με γρήγορες κινήσεις θα ρίξουμε την κρέμα μέσα στη φόρμα. Στρώνουμε και έτσι με γρήγορες κινήσεις την κρέμα. Φυσικά για να μην ξεχάσω, το πυρέξ είναι 26 εκατοστά, έτσι. Στρώνουμε καλά με τη σπάτουλα, να έχουμε μια ίσια επιφάνεια από πάνω. Για το μείγμα αυγού θα χρειαστώ ένα μικρό μπολάκι, θα σπάσω ένα αυγό, 2 κουταλιές σούπας ζάχαρη, 2 κουταλιές σούπας νερό και τώρα θα χρειαστώ ένα πυρούνι και αυτό που θα κάνω είναι να χτυπήσω πάρα πολύ καλά. Και με ένα πινελάκι θα λείψω την επάνω επιφάνεια πάρα πολύ καλά. Είναι αυτό που θα μας δώσει ένα πάρα πολύ ωραίο χρυσαφένιο χρώμα πάνω από τη γαλατόπιτα. Και είμαστε έτοιμοι για ψήσιμο. Έχω προθερμάνει το φούρνο στον αέρα στους 160 βαθμούς και θα ψήσουμε πάνω για περίπου 40 με 45 λεπτά. Βασικά να πάρει ένα πάρα πολύ καλό χρώμα από πάνω. Πάμε να ψήσουμε. Καλό μας ψήσιμο. Η γαλατόπιτα είναι έτοιμη, θα την αφήσω να κρυώσει και πάμε τώρα να την κόψουμε να δούμε τι κάναμε. Και τώρα η καλύτερη μου στιγμή. Πάμε να δοκιμάσουμε. Απίστευτη κρεμούλα. Είναι ό,τι καλύτερο. Άλλο ένα βίντεο, φίλοι μου, παρέα με το Scrooge έχει τελειώσει. Θέλω να φτιάξετε αυτή τη γαλατόπιτα. Είναι απλά μουα. Και μην ξεχνάτε, κάτω στην περιγραφή θα σας έχω το σύνδεσμο με τα υλικά που χρησιμοποίησα. Να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση γιατί έτσι με βοηθάτε να συνεχίσω. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια σας.